Λεφτά υπάρχουν, αλλά όπως θα δείτε στη συνέχεια, λεφτά υπάρχουν μόνο για τους εκπροσώπους μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, μιας και για όλους τους άλλους. Οι ίδιοι άνθρωποι αποφάσισαν περικοπές σε μισθούς και συντάξεις. Εκατομμύρια πολίτες βλέπουν μέρα με τη μέρα τα λεφτά τους να μειώνονται δραματικά, αφού οι λίγοι, αλλά ισχυροί, αποφασίζουν για αυτούς, χωρίς αυτούς. Και φυσικά οι βουλευτές αποφασίζουν μόνο για τους άλλους, γιατί για περικοπές τους δικούς τους μισθούς, ούτε λόγος να γίνεται. Θέλω να έρθω στην ουσία του νομοσχεδίου αυτού που έρχεται σήμερα προς ψήφιση, φέροντας εδώ μαζί μου δύο εκαθαριστικά σημειώματα μισθοδοσίας. Το ένα είναι το δικό μου, Ηλίας Κασιδιάρης του Παναγιώτη, ιδιώτης βουλευτής. Στο τελικό ποσό προσθέτω το 20% υπέρ κόμματος νόμιμη κράτηση, προσθέτω και κάποιες επιτροπές που όλοι λίγο πολύ πηγαίνουμε, γράφονται και αυτές, και βγαίνει ένα ποσό, αθροίζεται στο τέλος, πέραν των 8.000 ευρώ, πάνω από 8 χιλιάρικα. Κατά την διάρκεια της κόντρας μεταξύ του βουλευτή της Χρυσής Αυγής, Ηλία Κασιδιάρη, και του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, Άδωνη Γεωργιάδη, το κοινοβούλιο μετατράπηκε σε γήπεδο, όταν ο εκπρόσωπος του ακροδεξιού κόμματος τόλμησε να μιλήσει για τα λεφτά των βουλευτών. Το δεύτερο εκαθαριστικό, επιτρέψτε μου παρακαλώ, παίρνω παραπάνω από εσάς. Ναι. Να το καλύψετε πολλώντας σειρές εγκυκλοπαίδειας. Κύριε... Πολλώντας εγκυκλοπαίδειες. Πόσα παίρνετε, κύριε Γεωργιάδη? Σας παρακαλώ, κύριε Γεωργιάδη. Πόσα παίρνεις? Δεν παίρνεις 5, παίρνεις πάνω από 7 χιλιάρικα. Είσαι ψεύτης. Και ενώ ο Ηλίας Κασιδιάρης ρωτούσε και ξαναρωτούσε, απάντηση δεν λάμβανε. Την μόνη απάντηση που έλαβε ήταν αυτή της πέμπτης αντιπροέδρου της Βουλής, η οποία το ποσό δεν το ξεστόμησε. Δεν παίρνουν 8.000, κύριε συνάδελφε. Πόσα παίρνετε τώρα, κύριε Πρόεδρε? Αφού θέλετε να μιλάμε για το πόσα παίρνουν οι βουλευτές, δεν παίρνουν τόσα χρήματα οι βουλευτές. Πόσα παίρνουν? Την απάντηση, ωστόσο, έλαβε από τον βουλευτή της Χρυσής Αυγής, Γιώργο Γερμενή, ο οποίος την διέψευσε επιδεικνύοντας το χαρτί μισθοδοσίας βουλευτή του κόμματός του. Ας ακούσετε μια φορά αλήθεια σε αυτό το κοινοβούλιο. Λοιπόν, εδώ μπροστά μου έχω μια μισθοδοσία ενός βουλευτή της Χρυσής Αυγής. Λοιπόν, ακούστε τα, γιατί πριν έγιναν κάποια παρατράγουδα. Ο μισθός του βουλευτή, καθαρός μισθός, είναι 7.600 ευρώ. Ούτε λίγο, ούτε πολύ. Όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, ένας βουλευτής λαμβάνει μηνιαίως 8.744 ευρώ, 23 λεπτά. Μετά από αυτή την αποκάλυψη της Χρυσής Αυγής, ο Προεδρεύων Λεωνίδας Γρηγοράκος αναγκάστηκε να παρέμβει και να πει ότι οι εθνοπατέρες, χωρίς τα επιδόματα, τα έξοδα κίνησης και οργάνωσης γραφείου, λαμβάνουν μόνο 5.500 ευρώ. Γνωρίζοντας πλέον τους μισθούς που λαμβάνουν οι εθνοπατέρες μας, ας τους συγκρίνουμε με τις αποδοχές των ανθρώπων που διαχειρίζονται τις τύχες της ασφάλειας, της παιδείας, της υγείας και της δικαιοσύνης στη χώρα μας. Και μάλιστα των υψηλόβαθμων στελεχών με τουλάχιστον 25 χρόνια προϋπηρεσία και χωρίς να υπολογίζουμε τα χρόνια σπουδών. Ο πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας, όπως επίσης ο πρόεδρος και ο εισαγγελέας του Αρειοπάγου, λαμβάνουν 3.023 ευρώ το μήνα. Εάν σε αυτό το ποσό προσθέσουμε και 500 ευρώ ως επίδομα για ταχύτερη και αποτελεσματικότερη διεκπαιρέωση, τότε συνολικά λαμβάνουν 3.523 ευρώ μηνιαίως. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ, που κρατά στα χέρια του την τύχη της ασφάλειας της χώρας, παίρνει μισθό 1.873 ευρώ. Λαμβάνει επίσης 535 ευρώ ως επίδομα θέσης υψηλής ή αυξημένης ευθύνης, καθώς και 350 ευρώ έξοδα παράστασης. Σύνολο δηλαδή 2.758 ευρώ. Ένας καθηγητής ΑΕΗ παίρνει μισθό 1.459 ευρώ και ως επίδομα διδακτικής προετοιμασίας άλλα 390 ευρώ. Συνολικά 1.849 ευρώ μηνιαίως. Ο συντονιστής διευθυντής του ΕΣΥ έχει μισθό 1.665 ευρώ. Παίρνει επίσης επίδομα νοσοκομιακής απασχόλησης ύψους 238 ευρώ, επίδομα θέσης ευθύνης ύψους 156 ευρώ και 499 ευρώ και 50 λεπτά για αποζημίωση εφημεριών. Σύνολο δηλαδή 2.558 ευρώ και 50 λεπτά το μήνα. Και όλα αυτά την ώρα που το σύνολο του ελληνικού πληθυσμού δεν λαμβάνει ως μισθό ή σύνταξη ποσό που ξεπερνά τα 600 ευρώ. Τα συμπεράσματα δικά σας. Πάμε στον Γιώργο Βλάχο, τον οποίο διέκοψα. Μια φράση, παρακαλώ, για να πάω και ως προσεκρίνοντας. Θέλω να πω κάτι, επειδή άκουσα τον κύριο Στουρνάρα να λέει ότι η απέτηση της ελληνικής κοινωνίας είναι να χάσουν το μισθό τους οι υπάλληλοι της Βουλής. Η ελληνική κοινωνία απαιτεί, κύριε Στουρνάρα, να δώσετε πίσω τα κλεμμένα που
φαγώθηκαν επί Σιμίτη όταν ήσασταν στέλεχος της κυβέρνησης Σιμίτη με το χρηματιστήριο. Η ελληνική κοινωνία απαιτεί να πάρει πίσω αυτά τα πλούτη που βγάλανε οι βουλευτές, οι οποίοι μπήκανε με ένα τρίπιο παντελόνι στην πολιτική και τώρα είναι πάμπλουτοι με βίλες και μεγάλη περιουσία. Και βεβαίως, πάνω απ' όλα, απαιτεί ένα πράγμα. Πρώτα θα κοιτάτε στα μάτια τον ελληνικό λαό και μετά θα τους κοροϊδεύετε.